Εδώ είμαστε, φίλες και φίλοι. Επιστρέψαμε για να κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση στον χώρο της υγείας, σε ζητήματα τα οποία μας απασχολούν, σε ζητήματα τα οποία μας αφορούν, και κρατήστε το αυτό, γιατί αφορούν και τα παιδιά μας. Σε ζητήματα τα οποία τα ανοίγουμε και τα συζητάμε και με τον καθηγητή οφθαλμολογίας, και να τον ευχαριστήσω θερμά που είναι μαζί μας, τον κύριο Γιάννη Ασλανίδη, ιδρυτής και ιατρικός διευθυντής και της Εμετροπίας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και ευχαριστώ για την υποστήριξη από το Κρήτη TV και όλη την ομάδα σας, διότι πραγματικά νομίζω ότι μας έχετε υποστηρίξει, μας έχετε προωθήσει για πράγματα πάρα πολύ σοβαρά σε μια κοινωνία που ζορίζεται. Σας ευχαριστούμε για αυτό. Δείχνετε εξαιρετική ευαισθησία και το εκτιμάμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας, γιατί έρχεστε μάλιστα και λίγες μέρες από ένα πολύ σημαντικό ταξίδι το οποίο πραγματοποιήσατε στην Κίνα. Αποτέλεσε άλλωστε την αφορμή για να τα πούμε σήμερα. Και η αλήθεια είναι ότι εντυπωσιάστηκα και από τα δεδομένα τα οποία ήρθαν στην επιφάνεια από αυτό το ταξίδι, και σίγουρα και με το κομμάτι των όσων προωθούνται να γίνουν το αμέσως επόμενο διάστημα. Φαίνεται ότι μπαίνουν πολύ σημαντικά ζητήματα στο τραπέζι της συζήτησης, την ώρα που εσείς στείνετε και μία γέφυρα επικοινωνίας, αλλά και επιστημονική γέφυρα με μία μεγάλη δύναμη όπως είναι η Κίνα. Μάλιστα. Η Κίνα σήμερα αναμφισβήτητα αποτελεί τη μεγάλη αναδυόμενη υπερδύναμη. Δεν υπάρχει εμβολία γι' αυτό. Η διαφορά με τις άλλες υπερδυνάμεις είναι ότι η Κίνα έχει μια ιστορία γύρω στα 6 με 7.000 χρόνια που δεν την αμφισβητεί κανείς. Επομένως έχει μια μεγάλη παράδοση, έχει μια μεγάλη προϋπηρεσία ζωής, επιστήμης, οικογένειας, και ουσιαστικά έρχεται εδώ για να μείνει. Η Κίνα είναι πάρα πολύ σοφή, είναι πάρα πολύ προσανατολισμένη στο αγαθό της γνώσης, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος διότι έχουμε πάρα πολύ ισχυρούς δεσμούς, διότι μας λένε για μας ο άλλος μεγάλος πολιτισμός. Έτσι μας αποκαλούν. Ναι. Μόλις πούμε Ελλάδα, παραλύουνε. Αμέσως βλέπεις ότι ένα χαμόγελο, βλέπεις μια ζεστασιά, βλέπεις μια αποδοχή. Επομένως, ναι, γυρίσαμε από την Κίνα. Εγώ πάω στην Κίνα πολλά χρόνια. Είμαι καθηγητής 10 χρόνια στο Πανεπιστήμιο της Γουεντζού, ίσως το καλύτερο οφθαλμολογικό πανεπιστήμιο της Κίνας. Αυτή τη φορά όμως δεν φέρνω πίσω γνώση. Φέρνω ένα μεγάλο όνειρο, μια μεγάλη, αν θέλετε, συνεργασία, όνειρο για τα παιδιά της Κρήτης. Έχουμε δύο μεγάλες επιδημίες στα σημερινά παιδιά. Έχουμε τη μοιοπία, η οποία είναι δυστυχώς, όπως ξέρετε αυτό εδώ, οι μικρές οθόνες. Τα παιδιά είναι εθισμένα. Κοιτάξτε κόσμος, όλο αυτοί είναι γιατροί στο background. Δηλαδή, θέλω να πω ότι η Κίνα... Εμείς να πούμε ότι παρακολουθούμε πλάνα φυσικά από την Κίνα και από τις επαφές και τις συζητήσεις τις οποίες είχατε και την επιστημονική έτσι συζήτηση. Ναι, θα πρόσθετα να δείτε την τάξη μεγέθους εδώ. Ποια είναι η τάξη μεγέθους των ανθρώπων πίσω, έτσι. Μιλάμε 11.000 σύνεδροι. Μιλάμε για πολύ σοβαρές επιστημονικές δομές. Αυτό που θέλω λοιπόν να πω ότι έχουμε δύο μεγάλα προβλήματα στη σύγχρονη κοινωνία και ειδικά στα παιδιά μας. Το ένα είναι η μοιοπία, ναι, και το άλλο είναι οι μαθησιακές δυσκολίες και η δυσλεξία. Η μοιοπία είναι μια επιδημία με την οποία δυστυχώς ξεκινάνε από τις οθόνες. Φανταστείτε ότι αν είσαι κουλουριασμένος σε αυτή τη θέση για 5 ώρες, όταν προσπαθείς να σηκωθείς είσαι πιασμένος. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όταν τα παιδιά είναι κουλουριασμένα σε ένα κινητό για 4-5 ώρες, όταν σηκωθούν τα μάτια τους είναι και αυτά σε κατάσταση σκλήρυνση, σε κατάσταση σαν να είναι πιασμένα τα μάτια τους. Είναι ακριβώς η ίδια. Είναι η μύση του ματιού που είναι πιασμένη. Επομένως αυτό οδηγεί στην μεγάλη μοιοπία. Επίσης ο λόγος ότι, και αυτό είναι μια έκκληση για τους γονείς, πρέπει να παίζουν στο ηλιακό φως, γιατί το ηλιακό φως βοηθάει, εκρίνοντας διάφορες ορμόνες, να μην μεγαλώνει το μάτι του παιδιού. Το μάτι του παιδιού όσο μεγαλώνει και η μοιοπία. Επομένως, παιχνίδι 1 με 2 ώρες. Η Σιγκαπούρη, η Κορέα, οι μεγάλες δυνάμεις της Ανατολής, της Ασίας, πριμοδοτούν τα σχολεία να βγαίνουν τα παιδιά 1 με 2 ώρες να παίζουν στον ήλιο. Επομένως, εμείς έχουμε πάρα πολύ ήλιο. Και δεν την εκμεταλλευόμαστε, κύριε καθηγητή. Μας το χαρίζει ο Θεός απλόχερα, θα πω εγώ, κύριε καθηγητή. Και αντί να έχουμε τα παιδιά μας έξω, θα μου πείτε τώρα, είναι και οι συνθήκες, είναι και η ρουτίνα, είναι και οι επαγγελματικές υποχρεώσεις των γονιών. Δεν το λέμε για να τους ρίξουμε το βάρος, το λέμε για να τους κινητοποιήσουμε. Βγάλτε τα παιδιά σας έξω. Έχουμε την εξοχή. Ακριβώς, γιατί σας λέω, στη Σιγκαπούρη πληρώνουν τα σχολεία ή τους δήμους
τους πρημοδοτούν για κάθε ώρα που το παιδί παίζει έξω. Δείτε εδώ, δείχνω το δίσκο της Φεστού ξανά. Εδώ τι τους λέω ουσιαστικά, ότι πολλά παιδιά όταν ανοίγουν ένα βιβλίο είναι η δεύτερη επιδημία. Είπαμε η μοιοπία και η δεύτερη είναι η δυσλεξία και οι μαθησιακές δυσκολίες. Αυτό τους δείχνω ακριβώς. Το κάνω διεθνές το πρόβλημα, το δίσκο της Φεστού. Υπενθυμίζω, ο δίσκος της Φεστού είναι μια πλάκα η οποία βρέθηκε κάπου στη Φεστό περίπου 4.000 χρόνια, 3.000 χρόνια πριν τέτοιο, αξιολογείται και δεν την έχει διαβάσει κανένας. Κάτι τέτοιο βλέπει πολλές φορές ένα παιδί όταν ανοίγει ένα βιβλίο. Αυτό θα πει δυσλεξία. Να βλέπω γράμματα και μην καταλαβαίνω τι έχει. Πολύ χαρακτηριστικό το παράδειγμα. Ναι. Αρχίζω να το περνάω και στους Κινέζους, οι οποίοι Κινέζοι 10 χρόνια πριν λέγανε ότι ξέρεις, εμείς δεν έχουμε δυσλεξία, έχουμε ιδεογράμματα, εμείς δεν έχουμε κάτι τέτοια προβλήματα. Μέχρι που ήρθε πρόσφατα μία δημοσίευση να την ελέγξω και το επίσημο κράτος αποδέχεται σήμερα τη δυσλεξία στην Κίνα στο 12,5%. Αυτό σημαίνει δηλαδή τουλάχιστον, αν είναι 12,5%, τουλάχιστον σίγουρα 15% των Κινέζων είναι δυσλεξικοί. Είτε ιδεογράμματα είτε τίποτα. Καταγεγραμμένο 12,5%. Ναι, καταγεγραμμένο. Ουσιαστικά, ναι. Γιατί η δυσλεξία, αυτό θέλω να πω, είναι ένα πρόβλημα καλωδίωσης του εγκεφάλου. Είναι κάτι διαφορετικό από το μέσο όρο, όσο ξέραμε μέχρι τώρα. Δεν είναι πρόβλημα, δεν είναι αρρώστια. Πρέπει να αρχίσουμε να αποδεχόμαστε ανθρώπους που έχουν αυτή την εναλλακτική μορφή αποδοχής γνώσης και εκμάθησης. Άρα από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Βλέπετε ότι είναι παγκόσμιο φαινόμενο, περίπου 15% σε κάθε κοινωνία και άλλα 15% οι μαθησιακές δυσκολίες. Κρατάω αυτό που είπατε. Είναι ένας διαφορετικός τρόπος, ένας διαφορετικός δρόμος που πρέπει να ακολουθήσουν τα παιδιά μας που έχουν αυτού του είδους τη μαθησιακή δυσκολία και δεν είναι ένα ταμπού που πολλοί γονείς ενδεχομένως θέλουν να το βάλουν κάτω από το χαλί. Όταν ενδεχομένως υπάρχουν κάποια καμπανάκια είτε από τους εκπαιδευτικούς είτε από οποιοδήποτε άλλο που τους πει: κοιτάξτε να δείτε, να δούμε λίγο το κομμάτι της δυσλεξίας ή της μαθησιακής δυσκολίας, τέλος πάντων, πού δυσκολεύεται το παιδί. Να βρούμε το δρόμο του παιδιού. Αυτό ακριβώς είναι πάρα πολύ σπουδαίο, κυρία Σφακιανάκη, που λέτε. Είναι ακόμα στις σημερινές κοινωνίες στίγμα το να πούμε ότι αυτό το παιδί δεν τα παίρνει τα γράμματα. Είναι βλάκας. Είναι εύκολα. Κατηγορούμε το παιδί, ενώ ουσιαστικά κατηγορούμε την ίδια την πάθηση, αν θέλετε, δηλαδή την ίδια ανομαλία αυτή που έχει το παιδί. Δεν είναι ανομαλία, είναι μια εκτροπή, αν θέλετε, από το μέσο όρο, τον κανονικό μέσο όρο. Άρα, και το λέω πρώτος εγώ για το στίγμα, γιατί εγώ πρώτος έχω πει ότι ο γιος μου ήταν δυσλεξικός και ότι αφού έσωσα το γιο μου, η ομάδα μου έσωσε το γιο μου και εμείς σώσαμε το γιο μου, μπορούμε να σώσουμε πολλούς γιους και πολλές κόρες. Έχουμε φτιάξει το iRadar, μια πάρα πολύ σοβαρή μεθοδολογία με την οποία μόνο σε μερικά λεπτά μπορούμε να πούμε το παιδί έχει πρόβλημα ή δεν έχει πρόβλημα και επίσης πού έχει το πρόβλημα. Επομένως θέλω να πω ότι να ξεφύγουν οι νέοι γονείς από το υποτιθέμενο, ξέρεις, το παιδί μου και δεν πρέπει να το πω και δεν θέλω να το θεωρήσουν βλάκα. Όχι, δεν είναι κάτι ούτε βλάκα, ούτε τίποτα. Ο γιος μου αυτή τη στιγμή είναι φτασμένος χειρουργός ιατρικής. Δεν θα τέλειωνε ποτέ η ιατρική αν δεν τον πιάναμε νωρίς. Επομένως, έχουμε ένα ζωντανό παράδειγμα και βγαίνω και το λέω και το ξαναλέω και ουσιαστικά ταπεινώνω λίγο το γιο μου μπροστά στο δημόσιο χώρο για να του πω ότι παιδιά, υπάρχουν λύσεις, είμαστε στον 21ο αιώνα. Ξυπνήστε. Αυτό τους λέμε. Θέλω να πάμε και στο πώς μπαίνει λοιπόν και η εμετροπία σε αυτό το διεθνές οφθαλμολογικό γίγνεσθε, κύριε καθηγητά. Γιατί αυτά τα δύο ακριβώς μεγάλα προβλήματα, μοιοπία και μαθησιακές δυσκολίες, φαίνεται ότι τα βάζετε στο επίκεντρο και με αυτές τις συνεργασίες λοιπόν και με την Κίνα και με μια ομπρέλα συνεργασίας την οποία έχετε χτίσει, με μια μεγάλη μελέτη η οποία φαίνεται ότι βρίσκεται στα προσεχώς, έτσι. Στα πολύ προσεχώς, ναι. Αν δείτε το background τώρα, αν θέλετε να κάνετε ένα stop carré εδώ πέρα να δούμε, αυτό είναι το iValley, είναι το αντίστοιχο του Silicon Valley, είναι το πιο σύγχρονο οικοσύστημα οφθαλμολογίας στην Κίνα και ίσως στον κόσμο αυτή τη στιγμή, όπου παντρεύει τη βασική επιστήμη, την κλινική πράξη, τη βιομηχανία, ένα μεγάλο αριθμό Ινστιτούτων, αλλά και ένα μεγάλο αριθμό εταιριών που είναι έτοιμοι να επενδύσουν σε πρωτότυπα προϊόντα και σε καινοτόμες ιδέες. Αυτό που βλέπετε είναι η μακέτα, έχει περίπου 450 εταιρείες μέσα, έχει 60 ερευνητικά Ινστιτούτα. Είναι ένας πόλος της εργασίας μας θα είναι το iValley, το δεύτερο θα είναι το Πανεπιστήμιο του Γουεντζού και το τρίτο θα είναι η Εμετροπία υπό την αιγίδα του Κολεγίου Οφθαλμολογίας της Ελλάδος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εμείς έχουμε μια φιλοδοξία να επενδύσουμε στα παιδιά της Κρήτης. Εμείς θέλουμε τα επόμενα 5 χρόνια να μην έχουμε δυσλεξία, να μην έχουμε αναλφαβητισμό, να μην έχουμε μαθησιακές δυσκολίες και αν τις έχουμε να μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε. Κάνουμε λοιπόν μια μείζωνα επιδημιολογική μελέτη, φιλοδοξούμε να κάνουμε 5.000 παιδιά στα επόμενα 2-3 χρόνια με τους Κινέζους και ουσιαστικά να λύσουμε προβλήματα που μέχρι τώρα θεωρούνται άλλοι. Τα βλέπετε εδώ στο background επίσης, από την επίσκεψή μας στο iValley,
ότι πήγαμε για πρώτη φορά και το Κολέγιο Οφθαλμιάτρων της Βρετανίας. Είμαστε οι μεσάζοντες μεταξύ Βρετανών και Κινέζων, έτσι ώστε να γίνουμε η γέφυρα και με άλλες δυνητικές συνεργασίες. Γιατί εμείς φιλοδοξούμε και πιστεύουμε ότι η Κρήτη πρέπει να φύγει από το μόνο τουρισμό προϊόν. Ναι. Η Κρήτη δεν είναι μόνο τουριστικό προϊόν. Η Κρήτη είναι ο πρώτος πολιτισμός, ο πρώτος καταγεγραμμένος πολιτισμός της Ευρώπης. Η Κρήτη είναι ένα ολόκληρο σύμβολο. Πρέπει να μην είναι μόνο τουρισμός. Έχουμε 4 μεγάλα κέντρα. Έχουμε το Πανεπιστήμιο Κρήτης, έχουμε το Πολυτεχνείο Κρήτης, έχουμε το ΕΛΜΕΠΑ και έχουμε και το ΙΤΕ. Δεν μπορούμε να μένουμε στάσιμοι στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Είναι επιστήμη, είναι έρευνα. Ναι, είναι επιστήμη, είναι έρευνα, καινοτομία. Όλοι μιλάνε για έρευνα, για AI, για καινοτομία και δεν κάνει κανείς τίποτα. Εάν εμείς δεν αυτό το προωθήσουμε. Και το πιο βασικό, βλέπετε το Τελ-Αβίβ, ας πούμε. Το Τελ-Αβίβ έγινε κέντρο πατέντας και καινοτομίας. Γιατί όχι η Κρήτη? Το Τελ-Αβίβ με τόσα προβλήματα, βομβαρδισμούς, κτλ. Το ίδιο πρόβλημα η Σιγκαπούρη. Πολύ απλά πράγματα. Αυτά μπορούν να γίνουν πολύ απλά πράγματα. Έρευνα, καινοτομία, πατέντα. Μπορεί να κάνεις μια πατέντα σε 20 μέρες, 30 μέρες. Αυτά είναι πολύ δυνητικά εύκολα πράγματα αν έχουμε τις σωστές συνεργασίες και το σωστό know-how από ανθρώπους που έχουν εμπειρία και είναι πεφωτισμένοι άνθρωποι. Και αυτοί είναι πεφωτισμένοι άνθρωποι και θέλουν να μας βοηθήσουν γιατί μας αγαπάνε. Άρα η Κρήτη, κύριε καθηγητά, μπαίνει στο παγκόσμιο χάρτη της οφθαλμολογίας, έτσι δεν είναι? Και μάλιστα δυναμικά μέσα. Μπαίνουν δυναμικά, διότι δεν το κρύβουν και αυτοί ότι αυτοί είναι λίγο εσωστρεφείς σαν λαός. Είναι λίγο εσωστρεφείς γιατί έχουν λίγο ταλαιπωρηθεί από τους Δυτικούς. Υπενθυμίζω πόλεμοι του οποίου 2 φορές οι Βρετανοί τους επιτέθηκαν χωρίς λόγο, τους έβαλαν όπιο, όλη η Κίνα έπινε όπιο κτλ. Έχουν επιτεθεί οι Γερμανοί, έχουν επιτεθεί οι Ιταλοί και ουσιαστικά βλέπουν όλους τους Δυτικούς, τους βλέπουν με ένα σκεπτικισμό. Πλην ημών, με ήττα. Εμείς για αυτούς είμαστε το σωσίβιο. Είμαστε αυτοί που μας αγαπάνε, μας θέλουν. Θέλουν να συνεργαστούν και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας. Νομίζω είναι μια μοναδική ευκαιρία και απευθύνομαι και στις δομές, γιατί εμείς έχουμε ξεκάθαρο πλάνο τι θέλουμε να κάνουμε. Η φιλοδοξία μας είναι τα παιδιά της Κρήτης και θέλω να πω εδώ στους Δήμους, οι Δήμοι πρέπει να παίξουν σοβαρό ρόλο και η περιφέρεια και ίσως και δυνητικά και η κυβέρνηση μετά. Το να σπαταλάς λεφτά για αυτό το πράγμα δεν είναι δαπάνη, γιατί μου λένε πολύ ακριβά γιατρέ, πολύ αυτό. Είναι επένδυση. Ακριβώς. Εκεί είναι επένδυση στο πιο χαρακτηριστικό και αν θέλετε στο πιο κέριο κομμάτι ελπίδας μιας κοινωνίας. Τα παιδιά μας, τα παιδιά της Κρήτης. Δηλαδή εμείς μπορούμε να σώσουμε, να πω ότι η δυσλεξία είναι το νούμερο 1 λόγος χαμένου ταλέντου. Αυτά τα παιδιά που είναι δυσλεξικά έχουν τεράστια καλλιτεχνικά, χειρουργικά, ποιητικά ταλέντα. Είναι πάρα πολύ διαφορετικά μυαλά με αποτέλεσμα να φέρουν πολύ καινούριες ιδέες, πολύ πρωτοπόρα πράγματα και πρέπει αυτά να τα υποστηρίξουμε, όχι να τα αφήσουμε να χάνονται. Και να μην χάνονται. Ακριβώς. Πόσο σπουδαία είναι τα δεδομένα τα οποία θα συλλεχθούν? 5.000 μαθητές είπατε. Αυτό σε επίπεδο έρευνας είναι ένα μεγάλο δείγμα. Είναι τεράστιο δείγμα και ουσιαστικά εμείς, όπως καταλαβαίνετε, αυτή είναι πρωτοπόροι και στο AI, στο Artificial Intelligence. Το AI για αυτούς είναι δεύτερη φύση πια. Και εδώ θα υπενθυμίσω ότι το AI είναι πάρα πολύ ενεργοβόρο. Χρειάζεται τεράστια ποσά ενέργειας και νερού για να δουλέψει. Αυτή είναι ίσως η μόνη χώρα στον κόσμο, καλύτερη από την Αμερική, καλύτερη φυσικά από την Ευρώπη, που έχει όλα τα προαπαιτούμενα ενεργειακά αποθέματα να δουλέψει στα επόμενα χρόνια. Αυτή είναι πάρα πολύ δομημένη, πολύ σωστά κοινωνία, ακαδημαϊκά. Δεν θέλω να πω σε πολιτικά κτλ. Είναι μια σοβαρή κοινωνία όμως, μια σοβαρή ακαδημαϊκή κοινότητα που θέλει να μπει στην Ευρώπη, βρίσκει εμάς σαν σημείο εισόδου και εμείς τη θεωρούμε καλοδεχούμενη. Εσείς επιστημονικά λοιπόν χτίζετε αυτή τη γέφυρα συνεργασίας. Τώρα το θέμα είναι και η Κρήτη και η Ελλάδα να δηλώσουν το ισχυρό και το δυναμικό παρόν. Να πούν ότι είμαστε εδώ για να στηρίξουμε μια τέτοια μελέτη, να στηρίξουμε τέτοιες συνεργασίες και να πάμε πολλά βήματα παρακάτω για τα παιδιά μας. Κράτησα αυτό που είπατε στην αρχή, ότι είναι δύσκολη η καιρή που διανύουμε για τα παιδιά μας, είτε λόγω των οθονών, των ψηφιακών μέσων. Πρέπει να επενδύσουμε πολύ προσεκτικά και αυτό νομίζω ότι είναι χρέος και της πολιτείας. Είναι απόλυτο χρέος της πολιτείας. Εγώ μπορώ να μιλήσω και εκ μέρους της δικιάς μου ιδιωτικής, αν θέλετε, ας πούμε, επιχειρηματικής θέσεις, αλλά άμα πάμε και στα πανεπιστήμια και στο ΙΤΕ, όλοι έχουν παράπονα, διότι έχουμε λίγες επενδύσεις, λίγες χρηματικές, αν θέλετε, υποστηρίξεις σε πρωτότυπη έρευνα, σε ανθρώπους νέους.
Έχουμε μεγάλη φυγή κόσμου ακόμα τώρα που δεν θα έπρεπε να έχουμε με τα καινούργια δεδομένα, δεν θα έπρεπε να έχουμε. Πρέπει να αρχίσουμε να υποστηρίζουμε τη γνώση. Και θα επαναλάβω, δεν είναι μόνο τουρισμός και δεν θα έπρεπε να είναι μόνο τουρισμός, ειδικά η Κρήτη. Η Κρήτη είναι γέφυρα, παραδοσιακά γέφυρα. Τι να θυμηθώ, Ερωτόκριτο, Καζαντζάκι, ξέρω εγώ, τα πάντα να θυμηθώ. Είναι σταυροδρόμοι, είναι γέφυρα, είναι σημείο αναφοράς. Είναι πολιτισμός, είναι ιστορία, είναι επιστήμη, είναι όλα αυτά. Άρα δεν έχουμε περιθώριο να χάνουμε άλλο καιρό. Έτσι, δηλαδή, υπογράφουμε αυτά τα πράγματα. Θέλουμε κι εμείς οι ιδιώτες. Καμιά φορά στην Ελλάδα αντιμετωπίζουμε. Είναι ιδιώτης. Οι ιδιώτες μπορούν να κάνουν πράγματα. Θα πρέπει να με κρίνουν, να κρίνουμε τον κάθε ένα από την απόδοσή του και από την επίδοσή του. Όχι αν είναι ιδιώτης, δημόσιο ή μη ιδιώτης κτλ. Φέρνω κάτι καινούριο, φέρνω κάτι ουσιαστικό. Μπορώ να προάγω την κοινωνία, μπορώ να κάνω κάτι καλύτερο. Θα το υποστηρίξω. Αυτές κάτι κολλήματα. Είναι ιδιωτική επιχείρηση. Τι θα πει ιδιωτική επιχείρηση? Είναι ιδιωτική επιχείρηση. Προσφέρει, δίνει λύσεις, έχεις κάτι εναλλακτικό. Προχώρα. Νομίζω άλλωστε ότι οι ιδιωτικές πρωτοβουλίες είναι αυτές που πολλές φορές μας πάνε πολλά βήματα παρακάτω, κύριε καθηγητά. Αυτό το βάζω εγώ σε ένα προσωπικό σχόλιο και νομίζω ότι είστε και εσείς ένα τέτοιο παράδειγμα. Και το λέω αυτό γιατί όταν συζητάμε, όποιος ξέρει από έρευνα και πόσο μεγάλο είναι το δείγμα το να συζητάμε 5.000 μαθητές που θα βάλουμε κάτω, τι γίνεται με τη μοιοπία τους, τι γίνεται με τις μαθησιακές δυσκολίες, τι συμπεράσματα θα μπορέσουμε να εξάγουμε από τα αποτελέσματα μιας τέτοιας τεράστιας μελέτης, καταλαβαίνω ότι εδώ μιλάμε για κάτι πολύ σπουδαίο. Και εδώ έχουμε χρέος νομίζω να το αντιληφθούμε όλοι. Ναι, πιστεύω ότι θα το αντιληφθεί. Ο Σταύρος Αρναουτάκης ήταν πάντα θετικός απέναντί μας. Είναι και μεγάλες ηρακλειώτικες επιχειρήσεις και κριτικές επιχειρήσεις που θα ήθελαν εδώ να συμβάλλουν. Εμείς δεν έχουμε κερδοσκοπικό ενδιαφέρον εδώ πέρα. Αυτό είναι κάτι το οποίο μας ενδιαφέρει σαν έρευνα πρώτα απ' όλα, μας ενδιαφέρει σαν δράση και πάνω απ' όλα μας ενδιαφέρει σαν ελπίδα. Αυτή η χώρα πρέπει να έχει και να μείνουμε με την ελπίδα. Η καταγραφή που έχετε εσείς από τα παιδιά της Κρήτης, γιατί βάζετε τα παιδιά της Κρήτης στο επίκεντρο, ποια είναι, κύριε καθηγητά, σου ότι έχει να κάνει με αυτά τα δύο πολύ μεγάλα ζητήματα? Ζωφερή. Ζωφερή, πρέπει εδώ να δώσω τα εύσημα σε μερικούς δήμους της Κρήτης. Είναι κάποιοι οι οποίοι μας αρνηθήκαν 100%, αλλά είναι ο Δήμος Αγίου Νικολάου, ο Δήμος Χερσονήσου, ο Δήμος Αποκορώνου, μου έρχονται τώρα στο μυαλό, και άλλοι δήμοι που τους έχουμε στη σειρά, ο Δήμος. Δεν μου έρχεται τώρα Λιδίου, αλλά τέλος πάντων η Ιεραπέτρας, έτσι, οπωσδήποτε, οι οποίοι χωρίς δεύτερη σκέψη δώσανε κάποια χρήματα και είδαμε παιδιά τους. Το παράδοξο είναι ότι τα καλέσαμε εμείς τα παιδιά, γονείς οι οποίοι, κάναμε μια έκκληση στους γονείς οι οποίοι νομίζουν ότι τα παιδιά σας έχουν κάποιο πρόβλημα, ελάτε να τα δούμε. Αυτό κάνει λίγο, αυτό που λέμε λίγο bias, δηλαδή είναι λίγο εκτροπή, διότι καλείς ανθρώπους που υποπτεύονται ότι μπορεί να έχουν. Τέλος πάντων, αυτός ο πληθυσμός είναι ένας σοβαρός πληθυσμός όμως. Γηγενείς Ηρακλειώτες, Ιεραπετρίτες, Αγιονικολιώτες φέρνουν τα παιδιά τους. Αυτή τη στιγμή έχουμε 60 με 70% πρόβλημα. Και εδώ θέλω να πω κάτι πολύ βασικό για τους γονείς που μας ακούνε. Έχουμε ένα παράθυρο ευκαιρίας μέχρι τα 12 χρόνια. Αν το παιδί το πιάσουμε πριν τα 12 χρόνια, με μια πολύ απλή, πάρα πολύ απλή, το iRadar όπως είπαμε, μια πολύ απλό τεστ 15 λεπτών, μπορούμε κατευθείαν να του αλλάξουμε τον τρόπο που μαθαίνει. Να μην αλλάξουμε το παιδί. Δεν μπορείτε να αλλάξουμε το παιδί. Γιατί ας πούμε του λέμε είσαι βλάκας, δεν τα παίρνεις, δεν ενδιαφέρεσαι, είσαι παραιτημένος. Το παιδί δεν μπορεί. Ανοίγει και βλέπει το δίσκο της φεστού. Τι να κάνει? Του λέει ξαναδιάβασε βλάκα, ξανακάνε. Μα δεν μπορεί, δεν διαβάζει. Έχει άλλη καλωδίωση. Αν το ίδιο πράγμα του το υπαγορεύσεις ή το βάζεις να του πεις με αυτό που λέμε talking books, δηλαδή να του το πει κάποιος ακουστικά, αυτό το παιδί θα διαπρέψει. Και όμως αυτό το παιδί θα χαθεί. Πόσο απλό είναι αυτό? Είπατε μέχρι τα 12. Από πότε ξεκινάνε? Από 7 μέχρι 12 είναι η κρίσιμη ηλικία. Το ίδιο λοιπόν, 7 με 12 είναι και η ηλικία που συνήθως μεγαλώνει πάρα πολύ και λίγο παραπάνω, μέχρι και 16 μπορεί να πάει η μοιοπία. Επομένως πάμε ακριβώς στις ίδιες ηλικίες. Και επίσης, η δυσλεξία δεν είναι κάτι που θεραπεύτη θα τελειώσει. Η δυσλεξία θα πάει στην εφηβική, μετεφηβική και ενήλικη ηλικία, η οποία ουσιαστικά αυτά τα παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι, έχουμε από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, από τον κύριο Διακογιάννη και την κυρία Μπαντή, έχουμε καταγραμμένα στοιχεία ότι αυτά τα παιδιά, περίπου 65% δεν θα βρουν δουλειά. Αυτά τα παιδιά θα είναι, αν θέλετε, παρκαρισμένα στο πεζοδρόμιο της ζωής. Δεν θα προχωράνε. Δεν θα τους δοθούν οι ευκαιρίες που πρέπει. Ακριβώς. Και θα μπορούσαν να τους δοθούν. Ακριβώς. Φαντάζομαι ότι έρχονται και πολλοί ενήλικες σήμερα και σας λένε ότι
Πιστεύω ότι έχω δυσλεξία και ποτέ δεν το ψάξα και με την βοήθεια των δικών μου. Ναι, έχω άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ πλούσιοι, πολύ πετυχημένοι. Λέει: Γιατρέ, κάνουμε σε παρακαλώ αυτό το τεστ. Εμείς βρίσκουμε ακόμα ίχνη, σοβαρά ίχνη, αποτυπώματα του προβλήματος. Εμένα με λέγανε στο σχολείο ότι είμαι βλάκας. Εγώ βλάκας δεν ήμουν, απλώς δεν τα έπαιρνα. Δεν τα έπαιρνα τα γράμματα, αλλά εγώ είμαι πάρα πολύ σπουδαίος εστιατόρας, είμαι πάρα πολύ σπουδαίος επιχειρηματίας, είμαι ζάπλουτος. Δεν είμαι βλάκας. Δημιούργησα τόσα πράγματα στη ζωή μου. Γιατί με λέγανε έτσι? Και ψάχνουμε και βρίσκουμε, ας πούμε, ότι έχει αυτό το αποτύπωμα του προβλήματος. Στο επίπεδο της πρόληψης, γιατί τώρα μιλάμε και στο κομμάτι, έτσι, για το κομμάτι της διάγνωσης και το δρόμο που μπορεί να ακολουθήσει το παιδί. Στο επίπεδο της πρόληψης, τι θα λέγατε στους γονείς? Είπατε χαρακτηριστικά πριν, βγάλτε τα παιδιά σας έξω στην εξοχή, στον ήλιο, να παίξουν για 2 ώρες. Λιγότερο κινητό. Λιγότερο κινητό. Μάθετε να μιλάνε. Τα παιδιά μας, το άλλο πρόβλημα που δημιουργεί αυτό το πράγμα, η εξάρτηση, είναι ότι έχουν ένα εικονικό κόσμο. Έχουν φίλους δυνητικούς και εικονικούς, έχουν περιπέτειες εικονικούς και δυνητικές περιπέτειες και εικονικές περιπέτειες. Έχουν ζωή εικονική και δυνητική και μόλις τους το πάρεις αυτό, δεν έχουν τίποτα. Επομένως, αρχίστε το διάλογο, μην παρκάρετε τα παιδιά σας, τους δίνετε ένα κινητό και νομίζω ότι έχετε κάνει διαπαιδαγώγηση. Όχι. Κάντε ένα διάλογο, μάθετε τους να κάνουν ένα διάλογο, να συζητάνε, να γυρνάνε πίσω χωρίς αυτό, να μην παίρνουν στηρίγματα μέσα από αυτό. Διότι ουσιαστικά αυτό είναι ένα δεκανίκι το οποίο μπορεί να φύγει οποιαδήποτε στιγμή. Λοιπόν, καταλαβαίνω, κύριε καθηγητά, από τη συζήτηση την οποία μόλις κάναμε, ότι έρχονται σπουδαία πράγματα τα οποία θα τα χρησιμοποιήσει η επιστημονική κοινότητα ως εργαλεία και ως βασικά στοιχεία για να πάει παρακάτω σε πολύ μεγάλα θέματα. Άρα έχουμε να περιμένουμε πολλά προσεχώς, έτσι. Πιστεύω εμείς θα προχωρήσουμε. Δεν είναι εύκολο. Είναι λίγο μοναχικός ο δρόμος, γιατί δεν έχουμε πολλούς βοηθούς και πολλούς αρρωγούς. Εμείς όμως έχουμε ξεκαθαρισμένο στόχο, έχουμε ξεκαθαρισμένη πορεία και όλα αυτά τα χρόνια δείξαμε ότι και θέλουμε και μπορούμε και θα το κάνουμε και τώρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτό που θέλω να πω στη Κρήτη TV, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε πολύ ευγνώμονες που μας δίνετε πάντα ένα βήμα να μεταφέρουμε τι έχουμε στο μυαλό μας, τι φιλοδοξούμε και τι στηρίγματα έχουμε. Και είσαστε πάντα το μεγαλύτερο μας στήριγμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε.